Αυτές οι εικόνες που είδατε, παιδιά, για τι πράγμα μας μιλούν, τι μας δείχνουν? Να πω εδώ. Βία. Βία. Πείνα. Πείνα. Στενοχώρια. Ειρήνη. Φρίκη. Θλίψη. Πολύ ωραία. Και εμείς λοιπόν, επειδή αυτό θέλουμε να δείξουμε, πώς η βία είναι στην καθημερινότητά μας, στις σχέσεις μας, στον πόλεμο, παντού, θέλουμε λοιπόν, τι να κάνουμε εμείς η ομάδα θεάτρου? Να χτυπήσουμε τη βία. Και πώς μπορούμε να τη χτυπήσουμε? Μέσω της τέχνης. Και άρα, ποιο κομμάτι της τέχνης μπορούμε εμείς να επιλέξουμε? Με την ποίηση. Έτσι λοιπόν, όπως σας μοίρασα τις προάλλες κάποια ποίηματα, θα ήθελα λοιπόν να τα διαβάσετε, είτε μόνοι σας αν μπορείτε, είτε με τη βοήθεια των δικών σας, έτσι ώστε να προχωρήσουμε στη δράση μας. Εντάξει, παιδιά? Ναι. Πάμε λοιπόν. Μια φορά και ένας άνθρωπος. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο άνθρωπος και ήταν φιλόξενος ώσπου μάζεψε τα χέρια του μέσα στις τσέπες και δεν τα ξανά βγάλε ποτέ. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο συνάνθρωπος και έμεινε το χέρι του να στέκει μετέωρο και πεινασμένος που κρέμασε εντελώς. Μια φορά και έναν καιρό ήταν οι μικροί θεοί που τραβούσαν τυφλές γραμμές στο χάρτη ώσπου μάτωσαν τον κόσμο όλο. Αν η Ειρήνη ήταν άνθρωπος, φόραγε φόρεμα μακρύ και λαμπερό. Θα είχε χρωματιστά λουλούδια στα μαλλιά. Θα είχε για φίλους ήλιο και το φεγγάρι και θα έκανε βόλτες στα βουνά. Στα σύννεφα, στη θάλασσας και στα θαλιά. Που έχει μεγάλη αγκαλιά. Τα παιδιά μοιραγώναν με φιλιά. Άσπρος, μαύρος, μεγάλος και παιδιά. Είναι χαρά, αγάπη, φίλια, πρόοδος, ζωή, αλληλεγγύη, ομόνοια, ηρεμία, ευτυχία, ελευθερία, ελπίδα.
Η ειρήνη είναι ένα ποτήρι ζεστό χάλα και ένα βιβλίο μπροστά στο παιδί που ξυπνάει. Τότε που τα στάχια γέρνουν το ένα στο άλλο, λέγοντας το φως, το φως, ξεχειρίζει η στεφάνη του ορίζοντα φως. Είναι η ειρήνη. Η ειρήνη είναι τα σφιγμένα χέρια των ανθρώπων. Είναι το ζεστό ψωμί στο τραπέζι του κόσμου. Είναι το χαμόγελο της μάνας. Τίποτα άλλο δεν είναι η ειρήνη. Το θαλασσί μαντίγι. Δεν είναι βουνό. Δεν είναι αχτίδες από το βεγάρι, για αυτό που φαίνεται έτσι κάτω στο βάθος. Μα τι είδατε, είναι ίνη. Σε τρίτο κόσμο. Αυτό το μαντί που καθάει στο στέρι της, εγώ της το χάρισα. Είναι αγάπη, αγάπη, φιλία, έρωτα, ευτυχία, ευτυχία, ελπίδα, ηρεμία. Πόλεμος είναι θάνατος, όπλα, πείνα, στεναχώρια, φόβος, λύπη, κλάμα, αποχωρισμός, Στρατηγέ, το τάγκ σου είναι δυνατό μηχάνημα. Θερίζει δάση ολόκληρα και εκατοντάδες άνδρες αφανίζει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, χρειάζεται οδηγό. Στρατηγέ, το βομβαρδιστικό σου είναι πολυδύναμο. Πετάει πιο γρήγορα από τον άνεμο και από τον ελέφαντα σηκώνει βάρος πιο πολύ, μόνο που έχει ένα ελάττωμα. Χρειάζεται πιλότο. Στρατηγέ, ο άνθρωπος είναι χρήσιμος πολύ, ξέρει να πετάει, ξέρει και να σκοτώνει.
μόνο που έχει ένα ελάττωμα. Ξέρει να σκέφτεται. Η ειρήνη θέλουμε, τη θέλουμε τώρα. Την απαιτούμε άμεσα να έρθει με κόκκινη ροβέα και μάτια καβούνα αναμένα, όχι με τη λευκή αθώα μαφή, όχι με πλαδαρόντα και αφέλεια. Η ειρήνη θέλουμε ομητική θανάτη σαν χήμερος. Η ειρήνη θέλουμε για να κερδίσουμε τη δικιά μας ζωή, για να απαιτήσουμε το δίκιο με δικό μας. Θάνατος, όπλα, πείνα, στενοχώρια, φόβος, λύπη, κλάμα, φόβος, στενοχώρια. Είναι η μυρωδιά του φαγητού το βράδυ. Τότε που το ταμάτιμα το αυτοκίνητο το δρόμο δεν είναι πρόβατο. Τότε που το χτύπημα την πόρτα τη μένει πύρο. Και το άνοιγμα του παραθύρου κάθε ώρα τη μένει ουρανό. Γιορτάζονται τα μάτια μας, πετυπάκινες, καμπάνες στο κομμάτωμα. Αυτό είναι η ειρήνη. Το όνειρο του παιδιού είναι η ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι η ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι η ειρήνη. Ο πατέρας που γυρνάει το απόβαδο με ένα φαδί χαμόγελο στα μάτια, με ένα καλάθι στα χέρια του γεμάτο φρούτα και οι σταγόνες του ιδρώτα στο μέτωπό του είναι όπως οι σταγόνες του σταμιού που παγώνει το νερό στο παράθυρο. Είναι η ειρήνη. Και τα αλέτρια που χαράζουν, βαθιές αυλακές σε όλη τη γη, ένα μονάχα όνομα γράφουν. Ειρήνη. Τίποτα άλλο. Ειρήνη. Πάνω στις ράγες των στίχων μου, το τρένο που προχωρεί στο μέλλον, φορτωμένο στάρι και τριαντάφυλλα, είναι η ειρήνη. Αδέλφια, μες στην ειρήνη διάπλατα ανασένει
όλος ο κόσμος, με όλα τα όνειρά μας. Δώστε τα χέρια, αδέλφια μου. Αυτό είναι η ειρήνη. Η παρουσία σου είναι παντού. Όπου οι άνθρωποι μιλάνε για την ειρήνη. Και είναι παντού. Όπου τα αδέρφια μου την βλέπουνε όνειρο. Να γυφερώνει τη γης με το ουράνιο τόξο της. Ποτίζοντας κάτω τα τρύπια κατήδια τους. Και είμαι κοντά στα λουλούδια της γης, που μοιάζουν σαν να είναι η γραφή της ειρήνης πάνω στο χώμα της. Γιατί ένα λουλούδι είναι ήλιος που σκέφτεται. Και σε κάθε πουλί του μαλλιού που συθέτει τη λέξη ειρήνη στο φως με τις τρίγες του, γιατί η φωνή είναι ήλιος που σκέφτεται. Και σε κάθε ρεάκι που ρέοντας σαν ένας προϊόνιος ψαλμός, σειρά συνεχώς τη λέξη ειρήνη, γιατί το νερό είναι ήλιος που σκέφτεται. Και θέλω πολύ. Εκετεύω και θέομαι. Να σύνουμε όλοι αυτό το λουλούδι, αυτό το πουλί, αυτό το λιάκι. Να σύνει ο καθένας μας ένας ήλιος που σκέφτεται. Είναι λοιπόν, είναι ό,τι συνέλαβα μέσα από την έκφραση και την κίνηση της ζωής. Και είναι κάτι βαθύτερο από αυτό που εννοούμε όταν ενδεσύνεται κάποτε πόλεμος. Είναι όταν του Ανατολόπου η ψυχή σύνεται έξω στο σύμπαν ήλιος και ο ήλιος ψυχή μέσα στον Ανατολόπο. Λοιπόν, παιδιά, έμεινα πολύ ευχαριστημένη με την απόδοσή σας σχετικά με τα ποίηματα για την ειρήνη. Αφού λοιπόν εσείς τα κατανοήσατε, τα νιώσατε, τα κάνατε δικά σας, είμαστε έτοιμοι τώρα να πραγματοποιήσουμε τη δράση μας. Πάμε λοιπόν! Ναι!
Μια φορά και έναν καιρό ήταν τελειοτρόπια, ώσπου πάγωσαν οι ζεστοί ύλοι μέσα τους και μαράθηκαν επί τόπου. Μια φορά και έναν καιρό ήταν η θάλασσα μπλε και παιχνιδιάρα, ώσπου ξέβαψε και φάνηκαν οι σκοτεινές σκιές στον πυθμένα της. Μια φορά και έναν καιρό ήσουν εσύ και ήμουν εγώ, που κράτησες το χέρι μου και προχωρήσαμε μαζί ώσπου να χαράξει, και αφού χάραξε, είπες πως κουράστηκες να μου κρατάς το χέρι και έτσι προχωρήσαμε χωριστά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν και ένας μοναχός του. Ξέχασε ανοιχτό το φως ώσπου το έκλεισε ένα βράδυ και έπεσε παντού βαθύ σκοτάδι.